Φίλοι μου, γεια σας. Σήμερα θα δούμε την ιστορία του ιστορικού Ζαλόγκου. Ζάλογκο ονομάζεται το βουνό δίπλα στο χωριό Καμαρίνα, του Δήμου Πρεβέζης. Το Ζάλογκο έχει μείνει στην ιστορία από ένα σημαντικό γεγονός που συνέβη εκεί. Ο Αλή Πασάς, αφού νίκησε τους Σουλιώτες το 1803, έκανε συμφωνία μαζί τους ότι θα τους χάριζε τη ζωή, αν εγκατέλειπαν τον τόπο τους. Έτσι οι Σουλιώτες, αφού άρχισαν να εγκαταλείπουν το σπίτια τους, χωρίστηκαν σε δύο ομάδες. Η μία πήγε προς την Πάργα και η δεύτερη κατευθύνθηκε προς το Ζάλογκο. Ο Αλή Πασάς όμως δεν κράτησε το λόγο του. Έστειλε πίσω τους 3.000 Τουρκαλβανούς για να τους καταδιώξουν. Η δεύτερη ομάδα ταμπουρώθηκε στο μοναστήρι του Ζαλόγκου. Πολέμησαν σκληρά, αλλά ήταν λίγοι και δεν κατάφεραν να αντέξουν για πολύ. Ανάμεσά τους ήταν και 60 περίπου γυναίκες. Πολλές από αυτές ήταν εγκυμονούσες. Οι Σουλιώτισσες γνώριζαν καλά τις τακτικές του Αλή Πασά. Βίαζαν τις γυναίκες και τις πουλούσαν για σκλάβες. Για να αποφύγουν τη σκλαβιά, αποφάσισαν να δώσουν τέλος στη ζωή τους, αλλά και στη ζωή των παιδιών τους. Στις 18 Δεκεμβρίου, μία-μία στέκονταν στην άκρη του γκρεμού. Έριχναν πρώτα τα παιδιά τους και μετά έπεφταν κι αυτές. Λέγεται ότι έτσι πως πιανόντουσαν χέρι-χέρι, έδιναν την εντύπωση ότι χορεύουν. Τραγουδούσαν το τραγούδι «Έχε γεια καημένε κόσμε, έχε γεια γλυκιά ζωή». Προς τιμή αυτών των ηρωίδων που προτίμησαν το θάνατο από τη σκλαβιά, χτίστηκε ένα τεράστιο μνημείο στην άκρη του βράχου, το πλάτος των 18 μέτρα και το ύψος των 13 μέτρα. Σε μια πέτρινη βάση έχουν τοποθετηθεί 6 γιγαντόσωμες φιγούρες που παριστάνουν τις Σουλιώτισσες. Κάτω από το μνημείο, στο σημείο που ξεκινάει το μονοπάτι, βρίσκεται η γυναικεία ιερά μονή του Αγίου Δημητρίου. Πάμε να δούμε το οδηπορικό μας. Ωραία, τώρα πηγαίνουμε για το μνημείο του Ζαλόγκου, από το μονοπάτι που ξεκινάει από το μοναστήρι του Αγίου Δημητρίου. Η ιστορία την ξέρετε, είναι εδώ που πήδησαν οι Σουλιώτισσες για να μην τις πιάσουν οι Τούρκοι. Πήδησαν στον γκρεμό μαζί με τα παιδιά τους και τραγουδούσαν το γνωστό τραγούδι «Έχε γεια καημένε κόσμε, έχε γεια γλυκιά ζωή», και μία-μία πηδάγανε κάτω στον γκρεμό. Έχει και πολύ ωραία θέα κάτω. Φαίνεται το Ιόνιο πέλαγος.
όλες οι παραλίες εκεί, Καστροσικιά, ο Μύτικας. Είναι άγριο αυτό το τοπίο, τα βράχια όλα και το μοναστήρι φαίνεται κάτω ωραία. Πάντως το μονοπάτι είναι ωραία φτιαγμένο με τις πέτρες, λιθόστρωτο και σκαλάκια. Εντάξει, έχει ανάβαση βέβαια και καλό είναι έτσι οι πρωινές ώρες ή απόγευμα να μην έχει πολύ ήλιο, αν και έχει κάποια δεντράκια, κάποια βλάστηση που τα σκεπάζουν, αλλά στο πιο μεγάλο μέρος είναι εκτεθειμένο στον ήλιο. Και πάρτε και ένα μπουκαλάκι νερό, καλού κακού. Η πρόσβαση γίνεται από το ερχόμενη από την Άρτα προς την Πρέβεζα. Περνάμε το Λούρο, το χωριό Λούρο στο Μεγάλο και στρίβουμε στη διασταύρωση που πάει για Ηγουμενίτσα γράφει. Μετά είναι το χωριό Αρχάγγελος και η Καμαρίνα είναι αυτό που είναι λίγο πριν το μνημείο εδώ. Επίσης υπάρχει ένας αρχαιολογικός χώρος λίγο πιο πριν. Θα σας δείξω την Καμαρίνα κάτω, το χωριό. Εδώ πάνω έχει και ένα παρατηρητήριο. Αλλά εντάξει, καλή είναι η θέα και από εδώ, οπότε ακολουθούμε το μονοπάτι. Αρχίζει και φαίνεται το μνημείο. Θέλει λίγο κόπο να ανέβεις. Αρχίζει και φαίνεται και η άλλη πλευρά δίπλα. Το άλλο κομμάτι από εκεί. Από εκεί είναι το Σούλι. Εδώ είμαστε στο μνημείο. Άξιζε η ανάβαση, έχει πολύ ωραία θέα εδώ.
Το 1961 τελείωσε εδώ το μνημείο. Το 1950 θεμελιώθηκε, λέει. 11 χρόνια έκανε να φτιαχτεί. Ωραία, μην ξεχάσουμε να κλείσουμε και την πόρτα. Εδώ. Γράφει. Θα βάλουμε ρούχα και θα πάμε στο μοναστήρι του Αγίου Δημητρίου. Είναι γυναικείο μοναστήρι. Υπάρχει και ένα παλιό έτσι, που ήταν και μοναστήρι κάποτε, απλώς έχει μείνει μόνο ο ναός, το καθολικό, του ταξιάρχη. Είναι δύσκολη η πρόσβαση εκεί, πρέπει να πας από κάποιο μονοπάτι πάλι, και τα δύσκολο.